Μομπελιέ, μια ανθρώπινη πόλη με αρκετό πράσινο, πλούσια διακόσμηση με αγάλματα και ωραία κτίρια, αρκετά συντριβάνια, γενικά μια πόλη που μπορείς να ζήσεις ευχάριστα. Ιδρύθηκε το 10ο αιώνα και σήμερα είναι μια από τις πιο ζωντανές πόλεις του Γαλλικού Νότου. Η καρδιά της πόλης είναι η Place de la Commentie, πάντα γεμάτη κόσμο που συχνάζει στα γύρω καφέ. Στο ένα άκρο της βρίσκεται η όπερα του 19ου αιώνα που δίνει και στην πλατεία το όνομά της, καθώς επίσης και μία κρίνη με το γλυπτό «Οι τρεις χάριτες» του Etienne d'Antoine. Το 16ο και 17ο αιώνα το Μομπελιέ έγινε προμαχώνας του προτεσταντισμού και μάλιστα το 1622 ο Λουδοβίκος 13ος το πολιορκούσε επί 8 μήνες, στο τέλος των οποίων ελάχιστα μεσαιωνικά κτίρια έμειναν ανέπαφα. Στην περίτεχνη ρωμαϊκή αυτή κρίνη κατέληγε το νερό που ερχόταν από το υδραγωγείο που βλέπουμε πίσω. Ακριβώς δε δίπλα βρίσκεται ο Βοτανικός κήπος, ένας από τους παλαιότερους στην Ευρώπη.